Επιστρέψαμε με τον κύριο Παπαναστασίου, τον οποίο χθες το βράδυ εγώ τον έβλεπα στην τηλεόραση, στην Πολίτικη Κουζίνα. Κύριε Παπαναστασίου, τι κάνετε? Καλά, ευχαριστώ. Εσείς πώς είστε? Μια χαρά είμαι, αλλά το παράδοξο είναι ότι εδώ σας υποδέχομαι σαν σχεδιαστή κοσμημάτων. Ναι, όπως σας είπα και προηγουμένως, έχω μια πολλαπλή καλλιτεχνική δραστηριότητα και εικαστική. Όχι μόνο ηθοποιός, αλλά και σχεδιαστής και κατασκευαστής κοσμημάτων και ζωγράφος και ενδυματολόγος, βραβευμένος ενδυματολόγος. Και μάλιστα διάβαζα σε μια όχι πρόσφατη συνέντευξή σας, είναι στο ερωτηματολόγιο του Proust, που σας ρώτησαν τι είναι αυτό που σας έχει κάνει περήφανο και είπατε η κατασκευή των κοσμημάτων. Και αναρωτιόμουν, ο ηθοποιός μέσα σας δεν αισθάνεται ρηγμένος? Όχι. Γιατί? Γιατί δεν τον έχω απορρίψει. Ούτε τον έχω ρίξει. Αλλά όμως... Ούτε τον έχω παραγωνίσει. Προηγείται όμως ο σχεδιαστής. Νομίζω... Ο καλλιτέχνης, με την ευρία έννοια βέβαια θα μου πείτε. Ναι. Νομίζω ότι είναι κάτι που το είχα πάντα μέσα μου. Δηλαδή, ένα χαρακτηριστικό παράδειγμα είναι ότι στην εφηβεία μου είχα σχεδιάσει μια σειρά κοσμημάτων και αφού τα κράτησα λίγο καιρό, μετά τα πέταξα γιατί από μόνος μου αποφάσισα ότι αποκλείεται αυτά να γίνουν ποτέ πραγματικότητα, να υλοποιηθούν. Και μετά, από χρόνια πολλά, τα είδα υλοποιημένα. Δεν υπενήσουμε ότι κάποιος τα αντέγραψε, προς το εγώ τα είχα καταστρέψει. Απλώς είδα ότι αυτά που είχα σχεδιάσει μπορούσαν κάλλιστα να κατασκευαστούν. Τα είχα δει στο Πετράδι και τη Σταζεδάκη, όταν το μαγαζί της ήταν στη Βουκουρεστίου, στην Αθήνα. Συγγνώμη, εκ πρώτης, τι ήταν αυτό που σας απέτρεψε από το να τα κάνετε κοσμήματα από σχέδια τότε? Δεν περνούσε από το μυαλό μου ότι θα μπορούσα να τα κατασκευάσω εγώ από μόνος μου. Από την άποψη της δυσκολίας της τεχνικής, από την άποψη της του οικονομικού ύψους, από την άποψη ότι κάποιος δεν θα τα φορούσε? Γιατί? Όχι. Απλώς τα σχεδίασα και μετά από μόνος μου είπα ότι αυτά δεν μπορούν να κατασκευαστούν, δεν μπορούν να υλοποιηθούν. Στην πορεία όμως της ζωής μου μετά είδα ότι και οι πιο τρελές ιδέες ακόμα, οι πιο τρελές ιδέες επί χάρτου, μπορούν κάλλιστα να γίνουν πραγματικότητα, ακόμα και στα κοστούμια. Έχετε και άλλα παραδείγματα? Ναι. Έχω κάνει τρελά κοστούμια κατά καιρούς και δεν είναι τυχαίο ότι είχα πάρει το βραβείο ομόφωνα και από τις 3 επιτροπές στο Φεστιβάλ Ιθάκης για τη Φαύστα του Μπόστ. Αυτό συμβαίνει γιατί η καλλιτεχνική αδεία μπορούμε να κάνουμε τα όνειρά μας πραγματικότητα και δεν έχει ταβάνει η φαντασία μας όταν απευθυνόμαστε στην καλλιτεχνική μας φύση? Πώς το ερμηνεύετε? Νομίζω, ναι, κάτι τέτοιο. Ναι. Δεν πρέπει κανείς να βάζει όρια στη φαντασία του. Αυτό. Άρα, με λίγα λόγια, ότι μας έρχεται στο μυαλό... Στη φαντασία του και στα όνειρά του. Ωραία. Άρα, ό,τι μας έρχεται στο μυαλό, το κάνουμε και τελειώνει η υπόθεση. Αρκεί να παίρνει κανείς πάντα υπόψη του τον παράγοντα άνθρωπο. Εγώ κατασκευάζω κοσμήματα, τα σχεδιάζω για να φοριούνται. Η χαρά μου είναι αυτή. Δεν μπορώ να τα φοράω εγώ. Και μου αρέσει όταν τα βλέπω να φοριούνται από γυναίκες. Θέλω να αισθάνεται άνετα και ωραία η γυναίκα που θα τα φορέσει. Και παίζει πολύ σημαντικό ρόλο και το βάρος του κοσμήματος. Κάτι που το ανακάλυψα με την πείρα και με τις παρατηρήσεις που μου κάνανε διάφορες πελάτισσες. Ναι, να μην φοράς κάτι και να σου πονάει η πλάτη και οι σύνδεσμοι από το βάρος του, πρέπει φυσικά. Έτσι. Φυσικά, δεν ήταν το πρώτο πράγμα που θα σας έλεγε μια γυναίκα, όταν τη ρωτούσατε δηλαδή. Γίνονται τα εγγένεια της έκθεσής σας σε μια... γκαλερί. Στη Μυρό, ναι, στην όχι. Μυρό. Μέσα στην γκαλερί Μυρό υπάρχει ένας ειδικός χώρος όπου εκτίθεται η δική σας δουλειά. Ναι. Ωραία, άρα δεν καταλαβαίνει το σύνολο της γκαλερί. Όχι. Η δουλειά είναι σαν παράλληλη έκθεση στην έκθεση. Ο μεγάλος χώρος θα είναι κατηλημμένος από ζωγραφική. Ωραία. Εγώ θα έχω την κόγχη, τον δικό μου μικρό χώρο, όπου θα εκθέτω την μικρογλυπτική μου. Μικρογλυπτική, πολύ ωραία το θέσατε. Ναι. Και εντάσσετε στο πρόγραμμα της έκθεσής σας και δύο μάλλον θεματικές ποιητικές βραδιές. 2 ποιητικές βραδιές και μία παρουσίαση κοσμήματος εν τη γενέση. Δηλαδή, μία μικρή επίδειξη του πώς σχεδιάζω και κατασκευάζω ένα κόσμημα, διανθισμένη με θεωρία γύρω από το κόσμημα και
διανθισμένη επίσης και με ποίηση κυρίως του Κωνσταντίνου Καβάφη. Αλλά οι δύο ποιητικές βραδιές, οι καθεαυτό ποιητικές βραδιές, είναι η μία στις 28 Νοεμβρίου και η άλλη λίγο πριν από το κλείσιμο της έκθεσης, στις 16 Ιανουαρίου. Η πρώτη έχει θέμα, μάλλον ο τίτλος της είναι «Δύο κυρίες και ένας κύριος». Θα είναι ποίηματα της Μάτσης Χατζηλαζάρου, που ήταν Θεσσαλονικιά, κόρη του Κλέωνος Χατζηλαζάρου, ο οποίος ήταν ένας πάμπλουτος και είχε μια εξαιρετική έπαυλη, η οποία δυστυχώς δεν υπάρχει πια. Σε αυτήν φιλοξενούνταν η βασιλική οικογένεια κάθε φορά που επισκέπτονταν τη Θεσσαλονίκη και μάλιστα εκεί εκτέθηκε και η σωρός του δολοφονημένου βασιλιά Γεώργιου. Η Μάτση έκανε πολλούς γάμους, ένας από αυτούς ήταν με τον Ανδρέα Εμπειρίκο και πιστεύω, χωρίς να έχω γνώση επί του θέματος, η διαίσθησή μου το λέει ότι τη σημάδεψε βαθιά η συνύπαρξη με τον Εμπειρίκο και αυτός την όθησε, της έβγαλε την ποιητική της φλέβα. Την ποιητική της διάσταση. Αυτά θα τα δούμε στις 28, θα τα ακούσουμε και θα τα αισθανθούμε στις 28 Νοεμβρίου. Ναι, Μάτση Χατζηλαζάρου, η άλλη κυρία είναι η γνωστή, σύγχρονη, εξαιρετική κατά με ποιήτρια και λατρεμένη η Κικίδη Μουλά. Και ο κύριος είναι ο Χάρης Βλαβιανός, ο οποίος είναι ένας εξαίρετος επίσης σύγχρονος ποιητής που εμένα με μαγεύει. Θα είναι τα σονέτα του της Συμφοράς. Λοιπόν, θα τα υπενθυμίσουμε στον κόσμο όταν θα πλησιάσουν οι ημερομηνίες. Βεβαίως. Σας ευχαριστώ πολύ που ήρθατε. Εγώ ευχαριστώ πάρα πολύ. Εμείς θα τα ξαναπούμε αύριο γύρω στις 6. Μέχρι τότε, καλό σας βράδυ.